Καλημέρα σε όλους. Καλωσορίζω στην κοινή εκδήλωση του ΤΕΙ Θεσσαλονίκης και του ΤΕΙ Κοζάνης. Είμαι ο Θανάσης Μπελίδης, είμαι ο ομόλογος του Κώστα του Βαντάλη στη μονάδα καινοτομίας και επιχειρηματικότητας του ΤΕΙ. Αυτό που θα κάνω τώρα είναι σας πω λίγο περίπου ποιο είναι το πρόγραμμα και τι έχουμε να κάνουμε σήμερα. Έχουμε ένα γεμάτο τρίωρο με αρκετές εκπλήξεις και δικιά σας συμμετοχή, όχι κατά ανάγκη προσωπική σας, αλλά άλλων φοιτητών είτε του Ιδρύματος σας είτε δικού μας. Λοιπόν, έχουμε. Καταρχήν ξεκινάτε εσείς. Είστε και οι οικοδεσπότες, θα μας φιλοξενείτε εδώ μέσα στα πλαίσια του Monday Show, που μας έδωσε την ευκαιρία να αυτήν εδώ την εκδήλωση. Λοιπόν, πρώτον ομιλητή θα έχουμε τον Κώστα τον Βατάλη. Το θέμα ανοιχτές προσκλήσεις έρευνας και καινοτομίας στην Ελλάδα. Στη συνέχεια σπάμε τη διαδικασία και έρχονται δύο ομάδες βραβευμένες φοιτητικών ιδεών του ΤΕΙ σας και παρουσιάζουν τις ιδέες τους. Στη συνέχεια έρχεται το δεύτερο κύμα που έχουμε μαζί μας την Πέρι την Μετζέλου, συνάδελφο από το ΤΕΙ Θεσσαλονίκης, με τρίψωμα από τη Θεσσαλονίκη. Ο ένας είναι απόφοιτος, γιατί εμείς στηρίζουμε όλοι μας και τους αποφύτους. Θα προχωρήσει η ηλικία, γιατί καλή επιχειρηματικότητα, αλλά όταν δεν κάνω επιχειρήσεις, την επιχείρηση θα την κάνω μετά. Άρα λοιπόν εδώ είμαστε και για πολλά χρόνια μετά, και για 20 θα πάρετε το πτυχίο, ή να είμαστε εδώ κοντά σας να μπορέσουμε να σας στηρίξουμε. Ένας λοιπόν απόφοιτος, λίγο μεγαλύτερος από εσάς, και άλλες δύο ομάδες οι οποίοι βραβεύτηκαν στους προηγούμενους διαγωνισμούς τους δικούς μας. Η κυρία Μετζέλου. Και για το τέλος, αφού τελειώσουμε και με τις παρουσιάσεις τις δικές σας, σας έχω και μία εκπλήξη. Ο τελευταίος ομιλητής είναι ένας hacker. Hacker. Καλώς. Και κακός να ήταν, δεν ξέρω χωρίς hacker. Λοιπόν, θα έρθει στην πορεία, θα μας πει κάποια πράγματα σε σχέση με το ηλεκτρονικό επιχείρημα. Αυτός ασχολείται πάρα πολύ με το κομμάτι των AdWords, όσοι το έχετε ακούσει. Δηλαδή το σύστημα του να βρίσκεσαι ψηλά στις μηχανές αναζήτησης, να το πω έτσι πιο απλά. Και αυτό που κάνει είναι να καταφέρνει, όταν λέω hacker, τι έχει βρει, έχει σπάσει, έχει καταλάβει τη λογική του αλγόριθμου της Google και καταφέρνει και φέρνει, ενώ θέλει 2-3 μήνες η διαδικασία, αυτό θέλει 1-2 μέρες, για να φέρει αυτή την επιχείρηση, αυτή τη σελίδα, στο πούμε έτσι, αυτό το site που εξυπηρετεί, να το φέρει σε 2 μέρες να είναι στη δεκάδα και σε 4-5 μέρες μια εβδομάδα να είναι πρώτη-δεύτερη. Αυτό είναι ουσιαστικά hacking του αλγόριθμου. Λοιπόν, θα είναι και αυτός αργότερα κοντά μας, μου είπε ότι θα αργήσει λιγάκι, δεν πειράζει, ούτως ή άλλως θα τον ακούσουμε κατά τις 3 η ώρα. Λοιπόν, Κώστα, σε σένα. Καλημέρα και από μένα. Σας ευχαριστούμε που θυμάται την εκδήλωση που συνδιοργανώνει στα πλαίσια του Monday Show το ΤΕΙ Δυτικής Μακεδονίας, δηλαδή η Μονάδα Καινοτομίας και Επιχειρηματικότητας του ΤΕΙ Δυτικής Μακεδονίας, με το αδελφό ίδρυμα του ΤΕΙ Θεσσαλονίκης και την αντίστοιχη Μονάδα Καινοτομίας. Κύριε Κλική, ευχαριστούμε για την τιμή που μας κάνετε να παρευρεθείτε στη σημερινή εκδήλωση. Αγαπητοί φοιτητές, όπως ξέρετε, οι μονάδες καινοτομίας και επιχειρηματικότητας έχουν πλούσιο έργο εδώ και αρκετά χρόνια. Παράγουν ένα μετρήσιμο έργο και έχουν διοργανώσει διάφορες εκδηλώσεις. Τα αποτελέσματά τους είναι αρκετά ικανοποιητικά, αξιολογούμενα από άλλους φορείς, όχι από εμάς, και ελπίζουμε το μέλλον να είναι έτσι ευίωνο και με προοπτικές όπως και το σημερινό. Στο πλαίσιο της σημερινής εκδήλωσης, θα ήθελα να μου επιτρέψετε να σας παρουσιάσω, να σας πω μάλλον, 2-3 κουβέντες πολύ περιληπτικές που σχετίζονται με τα ανοιχτά προγράμματα καινοτομίας και έρευνας στην Ελλάδα.
Όπως ξέρετε, στο πλαίσιο του ΕΣΠΑ αλλά και άλλων προγραμμάτων υπάρχουν πολλές προσπάθειες, πολλά προγράμματα που χρηματοδοτούν δράσεις που σχετίζονται με τα θέματα της καινοτομίας και της επιχειρηματικότητας στη χώρα μας. Πάρα πολλές φορές γίνεται συζήτηση για το τι ακριβώς είναι η καινοτομία και όχι άδικα υπάρχει μια σύγχυση σχετικά με το τι είναι ή δεν είναι καινοτομία. Πολλοί λένε ότι είναι η χρήση της νέας τεχνολογικής γνώσης, η οποία έχει στόχο την ανάπτυξη και προώθηση νέων προϊόντων και υπηρεσιών που επιθυμούν οι πελάτες. Υπάρχει επίσης ένας πολύ σαφής ορισμός που δόθηκε από τη Συνθήκη της Λισαβόνας το 2007 που ορίζει ότι είναι η επιτυχής παραγωγή και αφομοίηση και αξιοποίηση νεοτερισμών στον οικονομικό και κοινωνικό φορέα. Αλλά ένας πολύ ενδιαφέρον ορισμός είναι ότι είναι η εφαρμοσμένη χρήση της γνώσης με σκοπό την παραγωγή και παροχή νέων βελτιωμένων προϊόντων ή διαδικασιών ή υπηρεσιών που βρίσκουν άμεσης παραγωγικής και εμπορικής εφαρμογής. Θα λέγαμε με πολύ απλά λόγια, η καινοτομία είναι αυτό που προηγουμένως κανείς ποτέ δεν έκανε. Και με λίγη φαντασία θα λέγαμε ότι είναι το αποτέλεσμα προϊόν της δημιουργικότητας. Τι είναι η δημιουργικότητα? Είναι η ικανότητα του ανθρώπου να βλέπει τα πράγματα με έναν νέο ασυνήθιστο τρόπο. Να διακρίνει δηλαδή την ύπαρξη προβλημάτων εκεί που οι άλλοι δεν μπορούν να τα επισημάνουν και να δίνει νέες, ασυνήθιστες και αποτελεσματικές λύσεις στα προβλήματα. Κοιτάξτε αυτό το διάγραμμα που φαίνεται ο συνδυασμός των δύο αυτών ενιών, της καινοτομίας και της δημιουργικότητας, όπου θεωρούμε ότι είναι η καινοτομία, είναι η ανάπτυξη και η εφαρμογή των ιδεών. Όπως ξέρετε και όπως είπαμε, βασική προϋπόθεση είναι η δημιουργικότητα. Στην τέχνη η δημιουργικότητα είναι πολύ προφανής και πολλές φορές αυτό που λέμε στα μαθηματικά ότι 2 και 2 ίσον 4, στην τέχνη μπορεί να ισούται με 5. Ενώ όταν αυτό πρέπει να γίνει καινοτομία και να εφαρμοστεί, είναι απαραίτητο να μετουσιωθεί σε ένα πράγμα το οποίο να είναι εμπορεύσιμο ως προϊόν. Γι' αυτό λέμε, πολύ χαρακτηριστικά, ότι ένα γραμμάριο εφαρμογής αξίζει όσο ένας τόνος ιδέες. Ιδέες έχουμε πάρα πολλές. Σημασία έχει τι από όλες αυτές τις ιδέες μπορούμε να υλοποιήσουμε και να τις φέρουμε να τις κάνουμε πρακτικό αποτέλεσμα. Βλέπετε παραδείγματος χάρη τον πίνακα του Αντώνιο Γκαουντί, που έχει στο γνωστό του έργο Κάσα Μιλά, για τον οποίο η στατική και η πολιτική μηχανική διατύπωσαν την άποψη ότι ναι, είναι ωραίο σαν τέχνη, αλλά έχουν πει ότι τραυματίζει τους κανόνες της στατικής επιστήμης, δηλαδή είναι δύσκολο στατικά να σταθεί. Βλέπετε, πολλά πράγματα ξεκινάνε από την τέχνη και η δημιουργικότητα είναι συμφασμένη με την τέχνη. Βλέπετε το κλασικό έργο του Μποτιτσέλη, η Άνοιξη, που έγινε το 1777 στη διάρκεια της αναγέννησης, πώς συνέβαλε στην δημιουργικότητα. Ακολούθως υπάρχει αυτό που λέμε διανοητική καινοτομία, intellectual innovation, όπου απαιτεί το μυαλό μας να αρχίσει να παίρνει διαφορετικές στροφές, να βλέπει όλο το μήκος και το πλάτος της επιστήμης και των πρακτικών αποτελεσμάτων και να μπορεί να συνδυάζει το τερπνόν μετά το ωφελήμι. Δηλαδή, να μπορεί μία ιδέα να μετατρέπεται σε αντικείμενο, σε προϊόν και αυτό το προϊόν να παράγει εμπορικό αποτέλεσμα. Επομένως, χρειάζεται να ανοίξουμε ολίγοντι το μυαλό μας. Βλέπουμε εφαρμοσμένη καινοτομία, εργαλεία πολλαπλής χρήσεως, πως αντικείμενα οικιακής χρήσεως μπορούν να είναι και αντικείμενα του σπιτιού και αντικείμενα της εργασίας. Και αν φύγουμε από αυτά τα ωραία και θεωρητικά του πράγματος, της καινοτομίας και της επιχειρηματικότητας, ας δούμε σήμερα στην Ελλάδα, για τους νέους ανθρώπους, τι προγράμματα έρευνας και καινοτομίας τρέχουν. Τι ένας νέος άνθρωπος μπορεί να ακολουθήσει έτσι ώστε να έχει μία υποστήριξη οικονομική στη διάρκεια των αναζητήσεών. Όπως ξέρετε και όπως ίσως φαντάζεστε, υπάρχουν πάρα πολλά προγράμματα που μπορεί κανείς να ψάξει. Σταχυολογήσαμε πολύ λίγα από αυτά, τα οποία και θα σας παρουσιάσουμε. Εντοπίζονται κυρίως σε νέους ανθρώπους που έχουν ενδιαφέροντα να επενδύσουν σε διάφορους τομείς. Το πιο γνωστό απ' όλα
το οποίο δεν αφορά μόνο Έλληνες, αφορά όλους τους πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης αλλά και άλλων χωρών, είναι τα γνωστά προγράμματα Marie Curie που αφορούν την ενίσχυση της ερευνητικής σταδιοδρομίας. Αυτό δεν είναι τίποτα άλλο παρά ερευνητικές υποτροφίες που διατίθενται σε ερευνητές ανεξαρτήτου ηλικίας, φύλου ή εθνικότητας. Οι ερευνητές αυτοί έχουν τη δυνατότητα να αποκτήσουν εμπειρία στο εξωτερικό και φυσικά στον ιδιωτικό τομέα και να συμπληρώσουν την κατάρτισή τους με πολλές δεξιότητες ή επιστήμες που είναι χρήσιμες για τη σταδιοδρομία τους. Αναφέρονται σε όλο το εύρος των επιστημονικών ειδικεύσεων. Υπάρχουν δύο κατηγορίες ερευνητών. Η κατηγορία νέος ερευνητής που αναφέρεται σε λιγότερο από 4 χρόνια ερευνητικής εμπειρίας και χωρίς διδακτορικό τίτλο, και η κατηγορία έμπειρος ερευνητής που αναφέρεται στην περίπτωση ενός ατόμου που διαθέτει διδακτορικό τίτλο και τουλάχιστον 4 χρόνια ερευνητικής εμπειρίας. Ένα δεύτερο πρόγραμμα είναι το ειδικό πρόγραμμα ιδέες και βασικός του στόχος είναι η αριστεία αυτού του προγράμματος. Αναφέρεται κυρίως σε έρευνα αιχμής, στην ενίσχυση του δυναμισμού και της δημιουργικότητας της αριστείας στον χώρο της ευρωπαϊκής έρευνας, σε τομείς όπως η εφαρμοσμένη μηχανική, οι ανθρωπιστικές και κοινωνικές επιστήμες. Επομένως, κατά κάποιο τρόπο μας αφορά όλους. Ο προϋπολογισμός αυτού του προγράμματος είναι 7,4 δις ευρώ και αφορά χρηματοδότηση έργων μεμονωμένων ερευνητών σε επιστημονικές περιοχές της επιλογής τους, στα θέματα τα οποία προανέφερα. Αρμόδιο όργανο για την χρηματοδότηση και την υλοποίηση αυτού του προγράμματος είναι το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο Έρευνας, γνωστό ως European Research Council, το οποίο αποτελείται από υψηλόβαθμους εκπροσώπους της Ευρωπαϊκής Επιστημονικής Ένωσης, με πρόεδρο του Επιστημονικού Συμβουλίου, τον Έλληνα καθηγητή κ. Καφάτο. Στο πλαίσιο αυτού του έργου υποστηρίζονται ερευνητικά έργα που αναλαμβάνουν με πρωτοβουλία ερευνητών σε οποιοδήποτε επιστημονικό και τεχνολογικό πεδίο και υλοποιούνται από μεμονωμένες ομάδες ανταγωνιζόμενες μεταξύ τους σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Σχήματα χρηματοδότησης. Υπάρχουν δύο. Η επιχορήγηση για εκκίνηση ανεξάρτητης έρευνας, αφορά νέους ερευνητές, και η επιχορήγηση για προηγμένη έρευνα για όριμους ερευνητές. Το τρίτο πρόγραμμα που προτείνεται για νέους ανθρώπους είναι το πρόγραμμα πλαίσιο για την ανταγωνιστικότητα και την καινοτομία, γνωστό CIP. Ο στόχος είναι μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις. Υποστηρίζει τις δραστηριότητες της καινοτομίας, προσφέρει καλύτερη πρόσβαση στη χρηματοδότηση και παρέχει υπηρεσίες υποστήριξης των επιχειρήσεων στις περιφέρειες, ενθαρρύνει την καλύτερη αφομοίωση και χρήση τεχνολογιών των πληροφοριών και των επικοινωνιών και βοηθά να αναπτυχθεί η κοινωνία της πληροφορίας. Προάγει την αυξημένη χρήση ανανεώσιμων πηγών ενέργειας και την ενεργειακή απόδοση. Το CIP έχει 3 επιμέρους προγράμματα. Επιχειρηματικότητα και καινοτομία, στήριξη της πολιτικής και της τεχνολογίας των πληροφοριών και των επικοινωνιών και ευφυής ενέργεια για την Ευρώπη. Το τέταρτο πρόγραμμα για το οποίο θέλω να σας μιλήσω και να επισημάνω ότι για όλα αυτά τα προγράμματα, όποιος ενδιαφέρεται, υπάρχουν περαιτέρω πληροφορίες, μπορούμε να δώσουμε πολύ αναλυτικές πληροφορίες εφόσον μας επισκεφθεί στο ΤΕΙ Δυτικής Μακεδονίας στη Μονάδα Καινοτομίας και Επιχειρηματικότητας, και στοχευμένες και γενικές. Και μπορούμε να προτείνουμε και διάφορες λύσεις οι οποίες ενδιαφέρουν κάποιον. Επομένως, είμαστε στη διάθεσή σας, εφόσον κάποιος έχει κάποιο ειδικό ενδιαφέρον επί των προγραμμάτων, να δώσουμε όλη την απαραίτητη πληροφορία που απαιτείται. Το πρόγραμμα, λοιπόν, διαπιστευτείτε, έχει ως στόχο εργαστήρια δοκιμών, διακριβώσεων, καθώς και φορείς πιστοποίησης προϊόντων, προσώπων και συστημάτων διαχείρισης. Τα λέγαμε είναι έτσι σε γενικές γραμμές όσοι ασχολούνται με εργαστηριακό εξοπλισμό, με συστήματα ISO και γενικότερα με συστήματα πιστοποίησης. Βασική προϋπόθεση είναι να λειτουργούν με τη μορφή ατομικής επιχείρησης ΟΕ ή ΕΕ ή αστικής ΜΚΟ, μη κερδοσκοπικής εταιρείας. Το πέμπτο πρόγραμμα, το οποίο είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, είναι η νέα καινοτομική επιχειρηματικότητα, η οποία
στην οποία μπορούν να συμμετέχουν φυσικά πρόσωπα τα οποία έχουν συμπληρώσει το 18ο έτος της ηλικίας και τα οποία επιθυμούν να ιδρύσουν, να συστήσουν μια γνωστή start-up εταιρεία, οι καινούργιες αυτές εταιρείες οι οποίες φύονται σε όλο τον ευρωπαϊκό χώρο αλλά και στον ελληνικό χώρο με καινοτομικές απόψεις και καινοτομικά προϊόντα, αλλά και δεν είναι ανάγκη στην αρχή να είναι καινοτόμες. Νεοσύστατες μικρές και πολύ μικρές επιχειρήσεις οι οποίες έχουν συσταθεί και έχουν κάνει έναρξη δραστηριότητες χωρίς να έχουν συμπληρώσει μια πλήρη διαχειριστική κρίση. Και τρίτον, υφιστάμενες νέες μικρές και πολύ μικρές επιχειρήσεις εταιρικού εμπορικού χαρακτήρα, οι οποίες έχουν κλείσει από 1 έως και 5 πλήρεις διαχειριστικές κρίσεις. Και φυσικά επιθυμούν να δραστηριοποιηθούν στον χώρο των οικονομικών θεμάτων στον ελληνικό χώρο. Μια άλλη πολύ ελκυστική επιλογή, η οποία αρχίζει και κερδίζει έδαφος και στον ευρωπαϊκό χώρο αλλά και στην Ελλάδα, παρά τις οικονομικές δυσκολίες, είναι η πράσινη λεγόμενη επιχείρηση ή ο λεγόμενος πράσινος τουρισμός. Είναι επιχειρήσεις οι οποίες προστατεύουν το περιβάλλον, δημιουργώντας ταυτοχρόνως μέσα στο πλαίσιο του αειφορικού σχεδιασμού συνθήκες κοινωνικής ισότητας και θέσεων εργασίας στον επαγγελματικό και οικονομικό χώρο. Βασική προϋπόθεση για να κάνουμε πράσινες επιχειρήσεις και να κάνουμε πράσινο τουρισμό είναι να υπάρχει περιβαλλοντική προστασία με οικονομική ανάπτυξη και κοινωνική δικαιοσύνη. Βασικός στόχος αυτών των επιχειρήσεων είναι η μείωση του ενεργειακού και του λεγόμενου περιβαλλοντικού αποτυπώματος, ecological footprint, γνωστό στη βιβλιογραφία, όλων αυτών των γνωστών μεταποιητικών επιχειρήσεων. Η ανάπτυξη και η διάθεση στην αγορά πράσινων προϊόντων δηλαδή με περιβαλλοντική σφραγίδα, η βελτίωση του περιβαλλοντικού και κοινωνικού προφίλ των επιχειρήσεων και η μείωση του ελλείμματος κοινωνικής αποδοχής για την μεταποιητική δραστηριότητα. Η συμμόρφωση των επιχειρήσεων του μεταποιητικού τομέα με διεθνή περιβαλλοντικά πρότυπα. Και ο πράσινος τουρισμός δεν είναι τίποτα άλλο παρά η ανάπτυξη περιβαλλοντικής συνείδησης των εμπλεκομένων στην τουριστική διαδικασία και της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης των τουριστικών επιχειρήσεων. Να μην αναπτύξω άλλο το θέμα αυτό, διότι είναι πολύ ευρύ. Γενικότερα, είναι ένας προνομιακός χώρος για όσους θέλουν να ασχοληθούν, με πολύ καλή χρηματοδότηση για τα επόμενα χρόνια. Το 7ο πρόγραμμα είναι η μεταποίηση στις νέες συνθήκες. Στόχος είναι ο μετασχηματισμός της μεταποιητικής παραγωγικής βάσης της ελληνικής οικονομίας προς νέα ή διαφοροποιημένα προϊόντα και μεταποιητικές υπηρεσίες, καθώς και η ενίσχυση της γνωστής εξωστρεφούς επιχειρηματικότητας ως μιας επιλογής για την παραγωγική αναβάθμιση της χώρας για αγαθά και υπηρεσίες υψηλής προστιθέμενης αξίας, με ποιότητα, περιβαλλοντική ευαισθησία και ενσωμάτωση γνώσης και καινοτομίας. Τελευταίο πρόγραμμα προτινόμενο πρόγραμμα, είναι η γνωστή γυναικεία και νεανική επιχειρηματικότητα. Γίνεται μεγάλη προσπάθεια στον ελληνικό χώρο για την ένταξη των γυναικών στον χώρο εργασίας και τη χρηματοδότηση γυναικείας επιχειρηματικότητας, γιατί οι στατιστικές τόσο του ελληνικού χώρου όσο και των ευρωπαϊκών δείχνουν μια μεγάλη διαφοροποίηση σε σχέση με την συμμετοχή των γυναικών στην Ευρώπη. Έχουμε πολύ χαμηλό ποσοστό γυναικείας επιχειρηματικότητας. Το πρόγραμμα λοιπόν αφορά γυναίκες ηλικίας από 18 έως 64 ετών, απελούμενες από ανεργία, οι οποίες έχουν τη ιδιότητα της ανέργου, έχουν απολυθεί την τελευταία τριετία και βρίσκονται σε αναζήτηση εργασίας και έχουν κλείσει την ατομική ή προσωπική τους επιχείρηση κατά την τελευταία τριετία, δεν ασκούν άλλη επιχειρηματική δραστηριότητα και δεν ασχολούνται με σύμβαση εξαρτημένης εργασίας ή σε μερικές περιπτώσεις εάν απειλούνται από ανεργία. Τι είναι η νεανική επιχειρηματικότητα? Ένα άλλο συναφές πρόγραμμα που σχετίζεται με την γυναικεία επιχειρηματικότητα. Όσοι γεννήθηκαν από το 1975 μέχρι το 1991, είναι δηλαδή έως 91 ετών, μπορούν να συμμετέχουν στη νεανική επιχειρηματικότητα. Πρέπει να είναι άνεργοι, μισθωτοί ή ελεύθεροι επαγγελματίες
και δεν ασκούσαν επιχειρηματική δραστηριότητα από την 1 Πρώτου 2008 μέχρι τη δημοσίευση του προγράμματος, που έγινε πριν ένα χρόνο περίπου. Ως έναρξη άσκησης της επιχειρηματικής δραστηριότητας εννοείται η ημερομηνία έναρξης επιτιδεύματος της ατομικής επιχείρησης και η συμμετοχή σε επιχείρηση ως εταίρος. Δεν θεωρείται ότι ασκούν επιχειρηματική δραστηριότητα για τις ανάγκες του προγράμματος. Οι επιτιδευματίες που ασκούν ελεύθερο επάγγελμα δηλώνουν τα εισοδήματά τους στην κατηγορία ελεύθερα επαγγέλματα, το γνωστό έντυπο Ε3, καθώς επίσης και όσοι δηλώνουν εισοδήματα από αγροτικές δραστηριότητες που φορολογούνται αποκλειστικά με βάση το αντικειμενικό σύστημα. Και το τελευταίο, το λησμόνισα, θεώρησα ότι ήταν προηγούμενο, είναι η ενίσχυση των μικρομεσαίων επιχειρήσεων στους τομείς μεταποίησης, τουρισμού, εμπορίου και υπηρεσιών. Στόχος, η ενίσχυση υφιστάμενων νέων και η υποσύσταση πολύ μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων που θα υλοποιήσουν επενδύσεις προσανατολισμένες στην καινοτομία, το περιβάλλον και τις τεχνολογίες πληροφορικής. Κλείνοντας, θα μπορούσε κανείς να ρωτήσει, εάν κανείς ακολουθήσει όλα αυτά τα χρηματοδοτικά εργαλεία, υπάρχει κάποιο μέλλον, υπάρχει κάποιο φως, είναι δυνατόν να βγούμε από αυτή τη στενοπό στην οποία έχουμε εισέλθει? Η απάντηση, όπως ξέρετε, είναι πάρα πολύ δύσκολη και είναι πάρα πολύ αβέβαιο για να μπορέσει κανείς να πει με ένα ναι ή με ένα όχι, εάν θα υπάρξει συνολικό μέλλον και συνολική προοπτική σε επίπεδο χώρας. Πάντως, μπορούμε να πούμε σε γενικές γραμμές ότι αν κάποιος προσπαθήσει μέσα στο πλαίσιο αυτών των προγραμμάτων, θα έχει την ενίσχυση από πλευράς χρηματοδοτήσεων, προκειμένου να υλοποιήσει την ιδέα του και να την μεταφυσιώσει σε πράξη. Βεβαίως, τα πράγματα δεν είναι τόσο εύκολα, είναι δύσκολα. Οι ελληνικές στατιστικές και οι ευρωπαϊκές στατιστικές λένε, παραδείγματος χάρη, ότι μία επιχείρηση, ένας νέος άνθρωπος που ξεκινάει μία επιχείρηση, πάρα πολλές φορές αποτυγχάνει στο πρώτο στάδιο και χρειάζεται να πετύχει και να προσπαθήσει και δεύτερη και τρίτη φορά. Βάζουν ένα στατιστικό δείκτη του 2,7 που λέει ότι γενικά χρειάζεται κανείς 2,7 προσπάθειες για να μπορέσει να είναι ένας πολύ πετυχημένος επαγγελματίας στον χώρο των επιχειρήσεων. Αυτό δεν είναι απογοητευτικό, είναι πραγματικό και αναφέρεται στις δυσκολίες που υπάρχουν στο σημερινό περιβάλλον, στις προσπάθειες που πρέπει να κάνει κάποιος προκειμένου να επιτύχει και στην συνεχή ενημέρωση που πρέπει να έχει για τα χρηματοδοτικά και άλλα εργαλεία που περιβάλλουν τον ευρωπαϊκό και τον ελληνικό χώρο. Επομένως, στο ερώτημα αν υπάρχει φως, δεν υπάρχει μία συνολική απάντηση. Είναι μία απάντηση την οποία ο καθένας προσωπικά πρέπει να δώσει για τα δικά του ενδιαφέροντα και για τις δικές του επαγγελματικές προοπτικές και να δει μέσα σε αυτό το γκρίζο πλαίσιο αν υπάρχουν δυνατότητες επαγγελματικής προοπτικής. Πάντως, χρηματοδοτικά εργαλεία για την προώθηση και την ενίσχυση της επιχειρηματικότητας υπάρχουν πάρα πολλά και πρέπει κανείς να τα αξιοποιήσει προκειμένου να έχει και προσωπικό όφελος και συνολικό όφελος για τη χώρα. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Θυμίζω ότι σας δώσαμε ένα ερωτηματολόγιο, καταγραφολόγιο αξιολόγησης. Συμπληρώσετε, όταν το φέρνετε πίσω θα παίρνετε τις βεβαιώσεις σας. Γιατί νομίζω ότι οι βεβαιώσεις είναι κάτι που θα το θέλατε. Τελειώσαμε εμείς. Η πρώτη ομάδα από την Κοζάνη. Και η δεύτερη. Η κυρία Βασιλιάδου. Κυρία Βασιλιάδου είναι εδώ. Αλέξανδρε, θες το μικρόφωνο εδώ, εκεί ή κάτω. Εσύ που βολεύεις. Θα το βάλουμε πάνω με αυτό που πρέπει. Πάρτε λίγο.
Λοιπόν, όσο γίνεται πιο περιεκτικά και σύντομα, πέσω αυτός κάποιους που φαντάζομαι ότι κάποιοι είστε εμπειρές που θέλουν να πάρουν την ιδέα σου και να παιδίσουν σε εσένα και πείσει μας τι ήταν αυτό που σκέφτεσαι και πώς θα το κάνεις. Λοιπόν, το όνομά μου είναι Τσεχερίδης Αλέξανδρος και μαζί θα δούμε το επιχειρηματικό σχέδιο της εταιρείας LV Smart Systems με αντικείμενο την κατασκευή ενός συστήματος αυτόματης διάγνωσης και πληροοποίησης ατυχημάτων. Στη σύνταξη του επιχειρηματικού σχεδίου με έχει βοηθήσει ο κύριος Γιώργος Καλτεριμιτζής και ας πούμε λίγο βασικά το επιχειρηματικό σχέδιο. Το αντικείμενο της επιχείρησης θα είναι η κατασκευή, όπως είπαμε, του συστήματος, το οποίο σε συντομογραφία θα λέγεται ASC, Accident Signal Emitter στα αγγλικά. Στην ουσία μιλάμε για ένα σύστημα για οχήματα, μοτοσυκλέτες και αυτοκίνητα, το οποίο θα καταλαβαίνει πότε έχει γίνει κάποιο ατύχημα, θα ειδοποιεί το πλησιέστερο νοσοκομείο με το πού, πότε και με τι ταχύτητα ακριβώς συνέβη αυτό το ατύχημα. Εξαλείφοντας έτσι τον χρόνο ειδοποίησης, δηλαδή ο χρόνος που απαιτείται από τη στιγμή που θα γίνει κάποιο ατύχημα, μέχρι να φτάσει στο σημείο του ατυχήματος, στο ασθενοφόρο, σώζοντας έτσι τις ζωές. Το σύστημα αυτό θα αποτελείται στην ουσία από έναν ηλεκτρονικό εγκέφαλο, ο οποίος θα δέχεται τα δεδομένα από τις αισθητήρες τρακαρίσματος των οχημάτων στα αυτοκίνητα, τα οποία είναι αυτά που είναι αρμόδια για την ανάπτυξη των αερόσακων, υπάρχουν δηλαδή ήδη σε όλα τα αυτοκίνητα, και από τις μοτοσυκλέτες τους αισθητήρες πτώσης αντίστοιχα, καθώς και τα δεδομένα από έναν πομπό GPS. Τα στοιχεία αυτά θα μεταβιβάζονται έπειτα μέσω ενός συστήματος GSM Dialer ή μέσω ενός modem 3G, 4G στο πλησιέστερο νοσοκομείο και στην αρμόδια υπηρεσία του ΕΚΑ. Το πλησιέστερο νοσοκομείο θα μπορεί να υπολογίζεται. Όχι εδώ, το πλησιέστερο νοσοκομείο θα υπολογίζεται μέσω ενός προεγκατεστημένου αλγόριθμου. Τα δυνατά σημεία του επιχειρηματικού σχεδίου. Το προϊόν μας είναι ένα νέο καινοτόμο προϊόν, δεν υπάρχει κάτι αντίστοιχο στην αγορά. Υπάρχει δηλαδή απουσία ανταγωνισμού, δεν θα έχουμε δηλαδή καμία επιχείρηση ούτε καμία εταιρεία ηλεκτρονικά ή αυτοκίνητα ή οτιδήποτε που να παράγει κάτι παρόμοιο. Θα έχουμε μεγάλη προστιθέμενη αξία, δηλαδή εμείς θα μπορούμε να το πουλάμε φτηνά και πάλι να είμαστε κερδοφόροι και η επιχείρηση που θα το αγοράσει θα μπορεί να το πουλάει ακριβά. Η αγορά είναι ευνοϊκή για τέτοιου είδους συστήματα, άμα αναλογιστούμε ότι τον τελευταίο καιρό και περισσότερη έμφαση δίνεται στην ανάπτυξη ηλεκτρονικών συστημάτων στα οχήματα, παρά για οποιοδήποτε άλλο θέμα πάνω σε αυτά. Το σύστημά μας θα έχει πολλές εφαρμογές, από αυτοκίνητα, μοτοσυκλέτες μέχρι και για εφαρμογές για ταξιδιώτες ή ορειβάτες. Θα τα δούμε παρακάτω. Και προσφέρονται πολλά πλεονεκτήματα μαζί με το σύστημα. Όπως ακριβής υπολογισμός της ταχύτητας, πράγματα και άλλα ακόμα, αλλά τα οποία αυτή τη στιγμή ακόμα δεν έχουν λυθεί. Τα δύνατα σημεία είναι ότι η διάδοση του συστήματος εξαρτάται σε μεγάλο βαθμό από την ανάπτυξη των δικτύων 3G και 4G. Αν δεν υπάρχει επικοινωνία, δεν μπορούμε να ειδοποιήσουμε τίποτα. Επίσης, η απουσία ρευστών διαθέσιμων για την δανειοδότηση της επένδυσης, καθώς και ο κίνδυνος υποκατάστασης από κάποιο παρόμοιο προϊόν λόγω της ανάπτυξης που υπάρχει σε αυτό το τομέα. Οι ευκαιρίες. Ο πόλεμος ανταγωνιστικότητας των αυτοκινητοβιομηχανιών για την παρουσίαση νέων ηλεκτρονικών βοηθημάτων θα οδηγήσει στην ουσία ότι άπαξ εντοπιστεί μια εταιρεία, οι υπόλοιπες δεν μπορούν παρά να ακολουθήσουν. Αλλιώς δεν θα είναι ανταγωνιστικές. Θα είναι ένα μεγάλο μειονέκτημα. Φανταστείτε σαν να πηγαίνουμε να αγοράζουμε σήμερα ένα αυτοκίνητο και να μην έχει ABS. Αδιανόητο. Η διαφορά στην ασφάλεια είναι τόσο σημαντική που σύντομα το σύστημά μας μπορεί να θεωρείται στάνταρ εξοπλισμός, όπως το ABS που προανέφερα. Σκεφτείτε δηλαδή ένα σύστημα το οποίο θα μπαίνει σε όλα τα οχήματα σε 10-15 χρόνια από τώρα και εμείς να είμαστε αυτοί που το παράγουν. Απειλές. Να θελήσει κάποια εταιρεία αποκλειστικότητα του συστήματος. Όπως προαναφέραμε, αυτό θα μας χαλάσει κάπως τα σχέδια στην εξάπλωση και του συστήματός μας. Αλλά εδώ βασικά να σας αναλογιστούμε λίγο. Παγκόσμια πτώση των πωλήσεων στην αγορά αυτοκινήτων και μοτοσυκλετών τα επόμενα χρόνια αποτελεί και αυτή μια απειλή. Όμως, ας αναλογιστούμε λίγο ότι στην ουσία μιλάμε για μια αγορά η οποία μέχρι το 2011 έχει να παρουσιάσει 58 εκατομμύρια πωλήσεις, δηλαδή και το 10% της αγοράς να πιάσουμε,
Μιλάμε στην ουσία για σχεδόν 6 εκατομμύρια εφαρμογές, συστήματα που θα πουληθούν. Οι δευτερεύουσες δραστηριότητες της επιχείρησης. Εκτός από το σύστημά μας, μπορούμε να κατασκευάσουμε και άλλα ηλεκτρονικά συστήματα, μιας που και τα μηχανήματα και οι πρώτες ύλες θα είναι ήδη διαθέσιμες. Επίσης, μπορούμε, όπως ανέφερα πιο πριν, αφού κορεστεί η αγορά και γίνει αυτή η τεχνολογία, ας το πούμε, διαδεδομένη, έπειτα θα μπορούμε να στραφούμε στην παραγωγή εναλλακτικών. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα, ενσωματωμένα σε ρολόγια χειρός ή σε περικάρπια. Πράγμα το οποίο συμφέρει κιόλας στην βιομηχανία ορολογιών, γιατί όπως σίγουρα θα έχουμε καταλάβει όλοι, από τότε που υπάρχουν τα κινητά στην αγορά, έχουν δεχτεί για αυτή κάποια πλήγματα. Το πολιτικό και η ανάλυση του εξωτερικού περιβάλλοντος. Το πολιτικό και το νομικό περιβάλλον, εδώ μας επηρεάζουν οι νομοθεσίες στην ουσία που αφορούν τα συστήματα παρακολούθησης στα μεταφορικά μέσα. Στο οικονομικό περιβάλλον μας απασχολεί η παρατεταμένη ύφεση που υπάρχει τον τελευταίο καιρό, αλλά όπως είπαμε, μιλάμε πάλι για μια αγορά που είναι τεράστια όσο και να πέσει. Βλέπουμε από άποψη του γενικού περιβάλλοντος, στην ουσία υπάρχει ανάγκη να γίνουν τα οχήματα πιο ασφαλή, ειδικά για τις μοτοσυκλέτες. Φανταστείτε ένα τέτοιο σύστημα, πόσο ευνοϊκό θα είναι για έναν αναβάτη σε κάποια μοτοσυκλέτα, ο οποίος, ας πούμε, παραδείγματος χάρη, έχει πέσει και είναι λιπόθυμος, δεν μπορεί να από μόνος του να καλέσει για βοήθεια και εξαρτάται καθαρά από το πότε και αν κάποιος θα περάσει να ειδοποιήσει το ασθενοφόρο. Τεχνολογικό περιβάλλον. Βλέπουμε, όπως προαναφέρθηκε και πριν, ότι η αυτοκινητοβιομηχανία και γενικά η βιομηχανία οχημάτων δίνει τεράστια έμφαση και προωθεί τα νέα ηλεκτρονικά συστήματα. Η οργανωτική δομή της επιχείρησής μας. Θα έχουμε στην ουσία μια γενική διεύθυνση, η οποία θα έχει κατευθείαν από κάτω μια γραμματεία, μια νομική υποστήριξη και μια λογιστική υποστήριξη. Και εδώ πέρα βλέπουμε μετά τη δομή της παραγωγής. Στην ουσία έχουμε εδώ πέρα τους μηχανικούς μας και βλέπουμε και τους μηχανικούς παραγωγής και τους χειριστές εξοπλισμού, τους εργάτες κτλ. Συνολικά μιλώντας για 33 νέες θέσεις εργασίας, συνολικών ετησίων αποδοχών 409.000 ευρώ. Η τιμολογιακή πολιτική μας θα είναι cost plus pricing, δηλαδή θα προσθέτουμε ένα μικρό ποσοστό κέρδους πάνω στα έξοδά μας. Όμορφα και ωραία. Η τιμή του οποίου θα είναι στα 40 ευρώ ανά μονάδα. Οι προβλέψεις πωλήσεων είναι για το πρώτο, δεύτερο και τρίτο έτος αντίστοιχα 19.800, 20.000 και 22.000 συστήματα, με αναμενόμενα έσοδα 792.800 και 880.000 ευρώ αντίστοιχα. Ο αρχικός προϋπολογισμός της επένδυσης έχουμε για την αγορά του οικοπαίδου, τη διαμόρφωση των εγκαταστάσεων, την αγορά αρχικού παραγωγικού εξοπλισμού, καθώς και βοηθητικός εξοπλισμός και κεφάλαια κίνησης της επιχείρησης μας κάνουν ένα σύνολο 338.000 ευρώ. Οι πηγές χρηματοδότησης της επένδυσής μας. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι από ίδια κεφάλαια στην ουσία ανέρχεται στο 30% της επένδυσης και μιλάμε για το ποσό των 100 ευρώ. Βλέπει το υπόλοιπο 100 ευρώ που θα φτάσει κάποιο ότι υπάρχει το 20% που ανέρχεται στη συγκεκριμένη περίπτωση που βλέπουμε σε 170 ευρώ. Από όσο το τέλος της εξής, τα κατάκαιδη που διαιρούμε μέσα από το αγορασμένο αγαθό είναι πρώτη φορή του παραδείγμα 18,4 οργανική 6,3%. Η απόδοση των ιδίων κεφαλαίων έρχεται από το επίπεδο του παραδείγματος 1,4 και με 7%. Το σημείο για την επένδυση πρέπει να πάει και έρθει από το τέλος του τεστ. Ίσως τα και έρθει με 4% δεύτερο και 17% το τρίτο έτος. Αξίζει να σημειωθεί ότι σε αυτούς τους προϋπολογισμούς είναι πολύ ελαχιστοποιημένα, ας πούμε, υπολογισμένα. Δηλαδή, όπως προαναφέρθηκε, έστω και το 10% να πιάσουμε από την αγορά των οχημάτων, μιλάμε για σχεδόν 6 εκατομμύρια εφαρμογές. Αυτά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς έχουμε λίγο χρόνο, σ' άφησα λίγο να ξεφύγεις, γιατί δυστυχώς οι επόμενοι συναδέλφοι άσαν και το προσωπικό της πρόγραμμα δεν θα έρθει, άρα το χρόνο της λίγο τον άφησες σε σένα και λίγο θα τον κλέψουμε το πάλι. Ωραία ιδέα σου, πραγματικά είναι καλή. Ο βασικός σου ανταγωνιστής όμως ξέρεις ποιος είναι, όχι κανένας άλλος, η έρευνα για την παθητική ασφάλεια. Είναι ανταγωνιστής σου, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν χρειάζεσαι.
Δηλαδή αυτό που κάνουν τώρα οι εταιρείες είναι να μην φτάσει στο ατύχημα. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό, να προλάβουμε. Αλλά παρόλα αυτά μπορεί να συμβεί το ατύχημα και εκεί χρειάζεσαι. Και μία παρενθεσούλα για τη διαδικασία. Επειδή ανήκω, άσχετα αν σήμερα δεν έχω μηχανή, είμαι μηχανόβιος, από πάρα πολλά χρόνια πριν, εμείς το είχαμε λύσει αυτό με τα ζευγάρια. Βγαίναμε τουλάχιστον 2 βόλτα, ώστε ο ένας να πάθει κάτι, ο άλλος να μπορέσει να ασχοληθεί. Είχαμε το δικό μας GPS και τη δικιά μας επικοινωνία. Λοιπόν, Εύα, κάτι ήθελες να πεις. Ήθελα να προσθέσω ότι αυτό το σύστημα το σκέφτηκα πριν περίπου 2 χρόνια. Αν και οπότε είδα τώρα πρόσφατα, ας πούμε, έχει γίνει έκθεση αυτοκινήτου στην Φραγκφούρτη και όπως λέτε κι εσείς, η έμφαση δίνεται στο να μην γίνει το ατύχημα και όχι στο τι θα γίνει μετά. Δηλαδή, μέχρι και τώρα, μέχρι και στην πιο μεγάλη έκθεση στην ουσία, δεν είχαμε κάτι παρόμοιο να παρουσιαστεί. Συμφωνώ μαζί σου, γι' αυτό σου λέω ότι είναι ωραία η ιδέα σου. Ευχαριστούμε. Πέρι, κυρία Μετζέλου. Σειρά σας. Είχαμε μία παρουσίαση μόνο γι' αυτό. Ήρθε λίγο νωρίτερα, μερικά λεπτά νωρίτερα. Η Πέρι Μετζέλου είναι συνάδελφος καθηγήτρια από το ΤΕΙ Θεσσαλονίκης, πληροφορικός, και η ψυχή των διαγωνισμών επιχειρηματικότητας των φοιτητών μας τα τελευταία 2 χρόνια. Και μάλιστα έχει κάνει ένα focus, θα έλεγα, προς τα τρόφιμα και τη διατροφή, και είναι σημαντικό αυτό γιατί είναι ένα μεγάλο κομμάτι, ιδιαίτερα παρθένο, στο οποίο μάλιστα εμείς ως χώρα είμαστε και ιδιαίτερα δυνατοί. Στο διατροφικό κομμάτι είμαστε πάρα πολύ καλοί. Εγώ μιλάω για να του δώσω χρόνο να βάλει λίγο την παρουσίασή της. Σας θυμίζω μονάχα ότι σαν χώρα έχουμε 1.200 βότανα, τα οποία δεν φυτρώνουν πουθενά αλλού στον πλανήτη. Μόνο αυτό μας κάνει πλούσιους. Μόνο αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να τα αξιοποιήσουμε και να μπορέσουμε να τα κάνουμε γνωστά σε όλο τον υπόλοιπο κόσμο. Από την άλλη μεριά, το κλίμα μας είναι τέτοιο που τα προϊόντα μας είναι ιδιαίτερα υψηλής ποιότητας. Τώρα, ευχαριστώ για την υπομονή σας. Πέρι, το λόγο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε όλοι σήμερα. Πρέπει να πω ότι ο κύριος Μπερίδης υπερβάλλει, γιατί αν ήταν αυτός δεν θα το ξεκινούσαμε αυτό το τομέα με τα τρόφιμα. Και χάρη στην βοήθειά του μπορέσαμε και κάναμε αρκετή δουλειά. Και 2 πράγματα, δεν γίνεται ειδικό μάθημα σε αυτά, γίνεται μέσα από το μάθημα της πληροφορικής. Δηλαδή, τα παιδιά αντί για οποιαδήποτε άλλη εργασία, παρουσιάζουν στο PowerPoint και στο Word που κάνουμε μία καινοτόμο ιδέα, η οποία πολλές φορές είναι αξιοθαύμαστη. Ειλικρινά, 18 χρονών παιδιά παρουσιάζουν τέτοιες ιδέες στο τμήμα τεχνολογίας των Θήμων, που πολλοί συνάδελφοι δεν το πίστευαν, και όταν κάναμε και μία εκδήλωση, τα παιδιά αυτά ήταν απλώς πρωτοετής. 2 πράγματα θα σας πω σχετικά με το πώς το δουλεύουμε την πληροφορική, σαν εργαλείο καινοτομίας. Λοιπόν, και βασικά πώς ξεκινάμε. Ότι η καινοτομία είναι ευθύνη όλων μας. Δεν είναι μόνο έρευνα και ανάπτυξη. Δεν κάνουμε μόνο καινοτομία όταν κάνουμε έρευνα. Ένα απλό πράγμα το οποίο μπορούμε να του δώσουμε μια μικρή αλλαγή, μια διαφορετική στροφή, μπορεί να είναι καινοτόμο και να έχει καταπληκτικά αποτελέσματα. Ένα παράδειγμα. Ξέρουμε όλοι τις λάμπες τις βάζουμε μέσα σε κουτιά, δεν τις αγοράζουμε. Σκέφτηκα να αφήσουν ένα κενό πίσω στο κουτί και να δοκιμάζει εκείνη την ώρα αν η λάμπα δουλεύει ή όχι. Λοιπόν, αυτή η καινοτομία πληρώθηκε πανάκριβα. Δηλαδή, δεν είναι μόνο το νέο προϊόν, είναι και η διαφοροποίηση κάποιου ήδη υπάρχοντος. Είναι να κάνω αυτό που κάνουμε άλλο καλύτερο τρόπο, διαφορετικότερο, οικονομικότερο, πιο έξυπνο, πιο γρήγορο ή οτιδήποτε άλλο. Λοιπόν, σχετικά με... Να φωνάξω δυνατά και το σώμα με φεδεύεται. Λοιπόν, σχετικά με την πληροφορική. Έχουμε ήδη... Βάλε εδώ και φώναζε και δυνατά. Μαζί. Καθόμαστε. Τα παιδιά θα τα
Σχετικά με την πληροφορική, η ίδια είναι μια καινοτομία. Μας έχει δώσει πάρα πολλά μέσα για εξέλιξη και ένα πράγμα το που σας με τον υπολογιστή. Ποιο είναι το βασικό πράγμα του υπολογιστή? Δεν υπάρχει εφευρέτης. Υπάρχει μια εξέλιξη μιας μηχανής που ξεκίνησε απλώς λοιπόν με μερικά κουτιά, η οποία σήμερα είναι ο υπολογιστής που έχουμε και συνεχώς εξελίσσεται. Προσφέροντάς μας όλα αυτά τα οποία βλέπουμε από το διαδίκτυο, από το που τη χρησιμοποιήσαν στον αυτοματισμό, από το περιβάλλον που μπορούμε να ρυθμίσουμε την ενέργεια, από όλους αυτούς τους τομείς. Φύγαμε από τον άμακα, από το χειροκίνητο και πήγαμε στο μηχανοκίνητο αυτοματοποιημένο ηλεκτρονικό. Και αυτή τη στιγμή οι έρευνες οι οποίες γίνονται όσον αφορά τους υπολογιστές, είναι και τα κινητά και όλα αυτά, πώς θα έχουμε τη μεγαλύτερη δυνατή σμίκρηση. Ήδη δουλεύουν πάρα πολύ σε όλα τα επίπεδα, σε όλο τον κόσμο όσον αφορά και που είναι τα κινητά τηλέφωνα, που είναι το iPod, τα πάντα τα οποία έχουν ηλεκτρονικά, πώς θα γίνουν πιο λεπτά και πιο μικρά. Τώρα, σαν εργαλείο, τι μας προσφέρει? Μας προσφέρει λογισμικό και μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σαν μέσο ακόμα και στα μαθήματά μας. Γιατί, τι θέλουμε όταν έχουμε κάτι καινοτόμο? Βασικά, θέλουμε έμπνευση, που είναι το κυριότερο. Και από εκεί και πέρα. Αλλά το βασικότερο από όλα, που δεν το γράφει εδώ, θέλει να έχουμε όραμα. Να αγαπάμε αυτό που κάνουμε και να θέλουμε να προχωρήσουμε σε κάποιο κομμάτι από αυτό. Να δημιουργήσουμε κάτι. Δεν σημαίνει ότι η ιδέα ξυπνήσαμε ένα πρωί και ενημερωνόμαστε, βλέπουμε, βγάζουμε συμπεράσματα και από εκεί αποφασίζουμε τι θα κάνουμε. Όσον αφορά την τεχνολογία τροφίμων, είναι γεγονός ότι στην Ελλάδα και γενικώς στον κόσμο τρία πράγματα έχουν πέρασει. Ομορφιά, τρόφιμο και διακοπές. Κοινώς ξενοδοχεία. Αυτά τα τρία είναι τα πιο σημαντικά και μεγαλύτερες βιομηχανίες. Με τέταρτη που ακολουθεί της πληροφορικής. Που βασικά υπάγεται καυτίνη στην καινοτομία. Λοιπόν, άρα, όποιος ασχοληθεί σε αυτούς τους τρεις τομείς, 99% έχει πετύχει. Άρα στην ουσία τι βάζουμε, όπως λέει εδώ πέρα, ένα στόχο. Μετά, τι κοιτάμε βέβαια αυτός ο στόχος, την απόδοση που θα έχει. Και ανάλογα με την απόδοση, κρίνουμε την επιτυχία ή την αποτυχία. Βέβαια αυτό δεν σημαίνει ότι αν αποτύχουμε αυτό το καινοτόμο που έχουμε, είναι άχρηστο για το μέλλον. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Το Πασκάλι, τη μηχανή Πασκαλίνα. Έχει μείνει στην ιστορία. Πόσες Πασκαλίνες κατασκεύασε? 2. Άρα ήταν κάτι καινοτομία. Άρα την καινοτομία είναι σαν να τη συνδέσουμε άμεσα τι οικονομικά ωφέλη θα έχουμε. Οπότε το καινοτομία, γι' αυτό λέμε ότι είναι μόνο έρευνα και ανάπτυξη. Πρέπει να δούμε και τι άλλο μπορεί να φέρει. Το θέμα είναι ότι εμείς αποφασίζουμε τι ακριβώς θέλουμε να κάνουμε. Και επειδή ακριβώς σήμερα όλα είναι στραμμένα στην οικονομία και το κέρδος, κοιτάμε στον τομέα, φέρνουμε τις καινοτόμες ιδέες μας έτσι ώστε να μην πεταχτούν στο κάλο των αντίστοιχων. Γιατί τα πάντα είναι προσφορά και ζήτηση όσον αφορά. Άρα θα έχουμε την επιτυχία, την αποτελεσματικότητα και την επίτευξη του στόχου. Αυτά είναι τα πιο σημαντικά πράγματα. Το κάναμε στο μάθημά μας. Το μάθημά μας το βάλαμε στο κομμάτι που λέγεται PowerPoint, με το blog. Είπαμε εδώ προσφέρει καινοτόμες ιδέες, θα παγευτούν και θα μπορέσουμε να κάνουμε και μια οργάνωση. Σας πληροφορώ, τους χωρίσαμε σε ομάδες. Εκείνο το οποίο βρήκαμε, που είναι πολύ βασικό που δεν συζητήσαμε, είναι ότι δεν μπορεί ένα άτομο να σας αφήσει μια καινοτόμα ιδέα. Δηλαδή, αν εγώ σκεφτώ να κατασκευάσουμε το chipset, θα χρειαστώ άλλες 2 τουλάχιστον κατηγορίες ανθρώπων. Έναν οικονομολόγο και έναν διαφημιστή. Άρα, όταν κάνουμε μια καινοτόμα ιδέα, χρειάζεται να δουλεύουμε ομάδα. Δεν την κάνει ένα άτομο. Και πάντα όταν δουλεύουμε ομάδες, πάντα πετυχαίνουμε πολύ καλύτερα αποτελέσματα από ό,τι το δουλεύει το ένα. Άρα, αν είναι καινοτόμο μου ιδέα, όπως ακούσατε τα παιδιά σήμερα τις ιδέες που έχουν, δεν είχαν αποπίσει. Η βοήθεια του κυρίου Πελίδη στον αφορά το μάτι. Η βοήθεια των μεντόρων που είχαμε στο παιδί, δεν θα μπορούσαν να παρουσιάσουν μια ολοκληρωμένη ιδέα. Θα ήταν κάτι που θα πήγαινε στις καλένες. Ούτως ή άλλως. Ενώ έτσι μπορεί να σταθεί και μπορεί να έχει μια πλήρη εικόνα για το προϊόν το οποίο πρόκειται να παρέχει. Είτε είναι η υπηρεσία, είτε είναι καθ' αυτό προϊόν. Όσον αφορά τα τρόφιμα, είναι το γεγονός ότι έχει πάρα πολύ μεγάλη αγορά, εάν είμαστε έξυπνοι στο να το παρουσιάσουμε και να τα δώσουμε. Ήδη πέρυσι τον Νοέμβριο, ξέρω ότι το ελληνικό κράτος
κράτος κάνει τεράστιες προσπάθειες για εξαγωγή. Ομάδες βιομηχάνων, επιστημόνων πηγαίνουν σε πόλεις, κλειδιά για αυτό το σκοπό. Και η Ελλάδα έχει σε αυτό το τομέα πάρα πολλά να προσφέρει. Αρκεί να μην τα υποτιμούμε εμείς, γιατί έχουμε και λιγάκι το ξένο, να το λέμε. Παραδείγματος χάρη, που φέρανε τα παιδιά, θα το πω τώρα, δεν εξυπηρετώ γιατί δεν το αποσκάζουν, ένα αφέψιμα που γίνεται από τη Δόνια για τον Πονόλεμο. Το οποίο δεν το ήξερε και εδώ κανένας. Το οποίο σε ορισμένα μέρη της Ελλάδος το έχουμε. Και μάλιστα στην Ευρωπαϊκή Ένωση τώρα, φέτος, έχουν πει δύο πράγματα. Πρώτον, τα τοπικά, πολύ μεγάλη μελέτη από την ομάδα που δουλεύει για τα τρόφιμα, για τα τοπικά προϊόντα να ενισχυθούν και να αποκτηθούν αναχώρα, με εξαγωγές και διάφορες μεταλλαγές. Και το δεύτερο είναι με χαμηλό κόστος παραγωγή προϊόντων ποιοτικών. Το ένα είναι στο FP7 το ερευνητικό και το άλλο στη μελέτη που έχει κάνει ο ειδικός που ασχολείται με τα θέματα του τροφίμου. Σχετικά με το μάθημα της πληροφορικής, μπορεί να αξιοποιηθεί μέσα από εργασίες, να μην είναι ένα στεγνό μάθημα. Ούτως ή άλλως έχουμε φύγει πλέον από το καθιερωμένο το μιλάμε, αλλά είμαστε στο μαθαίνω κάνοντας, το learning by doing play, που λένε, ή επίσης το discovery learning, που σημαίνει ότι ψάχνουμε με λίγα λόγια, θέλουμε ένα πρόβλημα στο παιδί και προσπαθούμε να αναπτύξει τις δεξιότητες του για να το λύσει. Μέσα από αυτό το πράγμα μπορούμε να βάλουμε την καινοτομία και να μας βοηθήσει ειλικρινά στην απόδοση του φοιτητών. Τεράστια διαφορά ως προς το μάθημα, την προσέλευση των φοιτητών και την όρεξη για δουλειά από τη στιγμή που βάλαμε μέσα την καινοτομία σαν εφαρμογή του μαθήματος. Γι' αυτό ευχαριστούμε σε πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Σχετικά με αυτά που είπε η κυρία Μετζέλου, ήθελα να τονίσω ότι το προηγούμενο διάστημα με μια ομάδα φοιτητών του ΤΕΗ Δυτικής Μακεδονίας, την κυρία Κρούντα και την κυρία Τόκου, συμμετείχαμε σε μια εκδήλωση πάλι του ΤΕΗ Θεσσαλονίκης, όπου είχε προταθεί σε μια ομάδα εργασίας το γνωστό δίκταμο, ένα προϊόν της Κρήτης, που ξέρετε όλοι, υπομορφή Ice Tea. Η ομάδα αυτή πήγε πάρα πολύ καλά, σε πειραματικές φυσικά διαδικασίες και παρήγαγε ένα νέο καινοτόμο προϊόν. Δηλαδή, όπως κανείς το καλοκαίρι πίνει Ice Tea, το γνωστό Ice Tea, που είναι διάφορα υλικά μέσα τα οποία μπορεί κανείς και να επιβάλλει, οι φοιτήτριές μας μαζί με άλλους μαζί πρότειναν την δημιουργία ενός νέου προϊόντος παραδοσιακού με τα ελληνικά ήθη, το γνωστό δίκταμο, παράγεται σε φυσική διαδικασία, είπαμε στην Κρήτη, αλλά παγωμένο. Αντί να πίνεις Lipton Ice Tea, να πίνεις δίκταμο Ice Tea, που σημαίνει ότι μέσα στο νέο κόσμο, μέσα στους φοιτητές μας, υπάρχει η όρεξη για δουλειά, η καινοτομία και υπάρχει η διάθεση να δημιουργήσουν νέα προϊόντα τα οποία θα τους οδηγήσουν σε νέες ατραπούς. Έτσι, η συμπλήρωση όλων αυτών που έλεγε η κυρία Μετζέλου, το τονίζω, για να δούμε ότι υπάρχει ένας πολύ έντονος προβληματισμός στον χώρο των νέων ανθρώπων που αναζητά νέα καινοτόμα προϊόντα. Εντάξει. Θα προχωρήσουμε στον επόμενο μελετή. Υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις που μπορούν να γίνουν προς την κυρία Μετζέλου ή προς τον κύριο Μπελίδη ή προς εμένα που θα μπορούσαν να απαντηθούν, ή πάνω στο θέμα της εισήγησης της παρουσίασης του Τσεκερίδη Αλέξανδρου. Υπάρχει κανείς που θέλει να ρωτήσει κάτι? Έλα. Όσο συμβαίνουν και ξαφνικά πράγματα, ζωντανή εκπομπή δεν είμαστε, ζωντανά δουλεύουμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε μία πρόταση που αφορά όλους σας. Είναι από την εταιρεία 3 Βενιζέλου, στη Θεσσαλονίκη,
η οποία είναι... Πες μας δύο. Έλα κάνει μια παρουσίαση. Εγώ θα πω όμως ότι μας δίνει η εταιρεία 6 μήνες δωρεά ευέλικτη επαγγελματική έδρα για κάθε πτυχιούχο που βρίσκεται σήμερα σε αυτήν εδώ την εκδήλωση και θα ξεκινήσει η επιχειρηματική δράση μέσα στο 2014. Πες μου τις λεπτομέρειες αυτό που είσαι. Ναι. Είμαι ο Νίκος Μανομενίτης. Είμαι συνέτερος στην Flexis PC που αυτή τη στιγμή τρέχει το project της 3 Βενιζέλου Θεσσαλονίκη. Ευαισθητοποιήθηκα από τη συνάντησή σας επειδή είμαι και πιστοποιημένος μέντορας εργάτης και ήμουν μέντορας για τα τμήματα του ΤΕΙ των ΣΕΡΟΝ στα προγράμματα επιχειρηματικότητας. Λοιπόν, στη Θεσσαλονίκη έχουμε δημιουργήσει έναν χώρο που υποστηρίζει την επιχειρηματικότητα. Τι μπορεί να έχει κάποιος εκεί, με ένα πολύ μικρό ποσό μπορεί να έχει επαγγελματική διεύθυνση, δηλαδή δίνοντας 50 ευρώ το μήνα να έχει επαγγελματική διεύθυνση και να έχει πρόσβαση σε συνεδριακούς χώρους, αίθουσες, διευθυντικά γραφεία, αίθουσες παρουσιάσεων για 6, 8, 16 άτομα. Γενικότερα να έχει ό,τι χώρο χρειάζεται με πολύ ψηλό κύρος. Δηλαδή, αν είχαμε δυνατότητα, μπορούσα να σας δείξω και στο ίντερνετ κάποια πράγματα, αλλά μπορείτε να το δείτε στο 3venizelos.gr. Μετά από εσάς, όσοι μείνετε στις 4 η ώρα, έχουμε μια παρουσίαση. Όσοι θέλετε, μπορείτε να το δείτε. Λοιπόν, για αυτούς που θα ξεκινήσετε μια επιχειρηματική προσπάθεια, το πρώτο εξάμηνο θα είναι δωρεάν. Δηλαδή, είτε τώρα, αύριο ξεκινήσετε, είτε μέσα στο 2014, να ξέρετε ότι υπάρχει μια επαγγελματική διεύθυνση, την οποία μπορείτε να χρησιμοποιήσετε, έστω και για μια εικονική επιχείρηση, έστω και για να δοκιμάσετε να κάνετε κάτι. Τους πρώτους μήνες που είναι δύσκολοι μέχρι να συγκεντρώσετε τις ιδέες σας και να κάνετε οτιδήποτε, εμείς είμαστε στη διάθεσή σας. 3venizelos.gr, σημειώστε το και όποιος ενδιαφέρεται στέλνει ένα email και ανταποκρινόμαστε αμέσως. Διότι λες, τυχιούχος είμαι, βρίσκομαι στην αίθουσα και θα ξεκινήσω επιχείρηση μέχρι το 2014. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Υπάρχει online σύστημα κρατήσεων στους χώρους μας, οπότε μπορείτε να τα δείτε από το site. Το αρχείο. Καλησπέρα σας, ονομάζομαι Κόκκινος Νικόλαος. Είμαι από το τμήμα Διατροφής Διαιτολογίας του ΔΕ Θεσσαλονίκης και απόφυτα βέβαια, επαγγελματίας στο χώρο. Και το θέμα μου έχει να κάνει σχέση με την κατάρτιση του οικονομικότερου οικογενειακού εβδομαδιαίου προγράμματος διατροφής για μια τετραμελή οικογένεια. Για να μην μακρηγορώ και κάνουμε χρόνο, θα πω λίγο πιο άμεσα κάποια πραγματάκια. Και αυτό που θα ήθελα να δούμε είναι ποια είναι η σχέση μεταξύ της οικονομικής κατάστασης και της επιλογής τροφίμων. Αυτό που έχουμε δει από πληθυσμιακές μελέτες, έχουμε παρατηρήσει πως οι ομάδες χαμηλού εισοδήματος έχουν μεγάλη τάση να υιοθετούν μια ισορροπημένη διατροφή και να καταναλώνουν χαμηλότερα ποσοστά τροφών και λαχανικών. Πάω στο χέρι. Και να καταναλώνουν χαμηλότερα ποσοστά φρούτων και λαχανικών, γεγονός που μας οδηγεί και στον υποσιτισμό και στον υπερσιτισμό. Υποσιτισμό εννοούμε λέγοντας την ανεπάρκεια σε μικροθρεπτικά συστατικά που έχει ανάγκη ο οργανισμός και υπερσιτισμό στην αυξημένη ενεργειακή κατανάλωση που μας οδηγεί στο υπερβάλλον βάρος και στην παχυσαρκία. Και όλα αυτά ανάλογα με το φύλο, την ηλικία και το επίπεδο στέρησης. Έτσι λοιπόν, αυτές οι ομάδες χαμηλού κοινωνικο-οικονομικού επίπεδου από νεαρής ηλικίας μπορούν να αναπτύσσουν χρόνιες ασθένειες συγκριτικά με τις υψηλότερες ομάδες κοινωνικο-οικονομικού επίπεδου, τις οποίες μπορούμε να καταλάβουμε από την εκπαίδευση και από το επαγγελματικό επίπεδο. Αυτό που
θα ήθελα να δούμε είναι όμως που κυμαίνεται το κόστος διατροφής στα υπόλοιπα κράτη. Σύμφωνα έτσι από την βιβλιογραφική μου ανασκόπηση και από διάφορες δημοσίευσεις στον τύπο και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, παρατηρούμε ότι στις Ηνωμένες Πολιτείες ένα άτομο ξοδεύει 70 ευρώ την εβδομάδα για τη διατροφή του, κατά μέσο όρο όλα αυτά, έτσι. Ενώ μια οικογένεια στο 259 ευρώ την εβδομάδα, κατά μέσο όρο. Στην Αυστραλία τα 114 ευρώ το άτομο, η οικογένεια στο 285, στη Μεγάλη Βρετανία τα 71 ευρώ το άτομο, ενώ μια οικογένεια στα 183, στην Ιταλία 79 ευρώ το άτομο, ενώ μια οικογένεια στα 197, στην Ιαπωνία 102 ευρώ το άτομο, ενώ μια οικογένεια στα 236, στη Σουηδία 89 ευρώ το άτομο, στην Ισπανία 81 ευρώ το άτομο, στην Κίνα μια οικογένεια στα 117 ευρώ ξοδεύει, είναι οι δαπάνες για τη διατροφή της, στην Τουρκία τα 110 και στην Ελλάδα είναι στα 82 ευρώ το άτομο, αν βάλουμε μέσα και τους καφέδες, γιατί είμαστε και μια χώρα του καφέ. Χωρίς το καφέ βγαίνει στα 72 ευρώ. Ναι, όμως, για να φτάσουμε στο στόχο μας και αυτό που θέλουμε στο καθαρά οικονομικό και υγιεινό, ισορροπημένο διαιτολόγιο διατροφή, να το πούμε έτσι, διατροφικό πρόγραμμα στα πρότυπα της μεσογειακής διατροφής, χρησιμοποιούμε και κάποιες μεθόδους. Συγκεκριμένα, οι μέθοδοι που χρησιμοποιήσαμε είναι της χωρικής ανάλυσης σε δημογραφικά και οικονομικά δεδομένα, διατροφικής αξιολόγησης στην εκτίμηση των διατροφικών συνηθιών και της διατροφικής κατάστασης και κλινικοεργαστηριακών εξετάσεων, αιματολογικών εξετάσεων του τελευταίου εξαμήνου, τα οποία αυτά συλλέγουμε μέσω ενός αριθματολογίου. Παράλληλα, καταρτίστηκαν και κάποιοι άλλοι δείκτες, οι οποίοι χρησιμοποιήθηκαν, κάποιοι δείκτες όπως ο σύνθετος δείκτης της ανθρώπινης φτώχειας, που περιλαμβάνει την πιθανότητα μη επιβίωσης από τη γέννηση μέχρι την αρχή της ηλικίας των 60 ετών, το ποσοστό του πληθυσμού ηλικίας 15 έως 64 ετών, που δεν γνωρίζουν γραφή και ανάγνωση, και το ποσοστό των ανέργων, ο σύνθετος δείκτης ανθρώπινης ανάπτυξης του ΟΗΕ, που περιλαμβάνει το προσδόκιμο ζωής κατά τη γέννηση, το δηλωθέν οικογενειακό εισόδημα κατά μέσο όρο και τα έτη εκπαίδευση του πληθυσμού κατά μέσο όρο, τους δείκτες νοσηρότητας και θνητότητας, που περιλαμβάνει το δείκτη μάζας σώματος, την περιφέρεια μέσης, το λόγο περιφέρειας μέσης προς την περιφέρεια ισχύων και την περιφέρεια λαιμού. Και τέλος, τη λιπομέτρηση, όπως κάποιοι μπορεί να γνωρίζουν κιόλας, διαδικασία με την οποία μετράμε το ποσοστό λίπους στο σώμα τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή. Έτσι λοιπόν, αξιοποιώντας όλα αυτά τα δεδομένα, σύμφωνα με το δείγμα μας, καταλήγουμε στην κατάρτιση της οικονομικότερης οικογενειακής λίστας τροφίμων, η οποία θα έλεγα ότι δεν στερείται θρεπτικών συστατικών όσον αφορά σχέση με το τρόφιμα, τα τρόφιμα τα οποία έχουμε επιλέξει, αλλά ούτε κιόλας συγκριτικά μάλλον με άλλα τρόφιμα χαμηλότερου ή υψηλότερου κόστους. Αυτή εδώ είναι μια τροφίμων την εβδομάδα που προτείνουμε με συνολικό κόστος στα 80 ευρώ για μια τετραμελή οικογένεια, η οποία λίστα περιλαμβάνει το γάλα, το γιαούρτι, τα αυγά, τυρί, φέτα, φρούτα, χυμό, λαχανικά, όσπρια, ζυμαρικά, ψωμί, αρθροσκευάσματα, δημητριακά, αλουκής αλέσος, ξηρή καρπί, ψάρι, κρέας, κοτόπουλο, ελαιόλαδο, μαργαρίνη, μέλι, ζάχαρη και καφέ. Ας δούμε όμως ένα ενδεικτικό πρόγραμμα διατροφής μίας ημέρας με κόστος στα 15 ευρώ, όπου βλέπουμε σε αυτή τη λίστα. Για το πρόγραμμα αυτό χρησιμοποιήσαμε 1 λίτρο γάλα πλήρες, μισό κιλό ψωμί ολικής αλέσος, 4 κουλούρια Θεσσαλονίκης, μια συσκευασία δημητριακών ολικής αλέσος, 1 κιλό σαρδέλα, 1 κιλό φρούτα, 1 κιλό λαχανικά, ελαιόλαδο, μέλι, 8 φρυγανές ολικής αλέσος και 120 γραμμάρια καρύδι ψύχα. Αυτό να το δούμε και πώς κατανέμεται όσον αφορά σχέση με το πρόγραμμα, όπου στο πρωινό έχουμε το γάλα το πλήρες σε λιπαρά με δημητριακά ολικής αλέσεως,
μέλι και ξηρούς καρπούς. Το δεκατιανό αποτελείται από το φρούτο με το κουλούρι Θεσσαλονίκης. Στο μεσημεριανό σαρδέλα ψητή, σαλάτα ελαιόλαδο και ψωμί ολικής αλέσεως. Το απογευματινό το φρούτο με φρυγανιές ολικής αλέσεως. Και στο βραδινό σαρδέλα ψητή, σαλάτα ελαιόλαδο και ψωμί ολικής αλέσεως. Σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ. Έχουμε λίγο χρόνο για ερωτήσεις. Μας βοήθησε η Πέρη. Δεν εξάντλησε όλο τον χρόνο που τους δώσαμε. Θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι τον Νικό? Εγώ αυτό πάντως που είπα είναι ότι η ιδέα του είναι εξαιρετικά καλή. Χρειάζεται βοήθεια εμπλουτισμού της ομάδας. Θα συζητούσαμε λίγο στο σοφείο που ερχόμασταν. Χρειάζεται αυτό που είπε η Πέρη, ότι θέλει πιθανόν τον οικονομολόγο ή αυτόν που θα βοηθήσει. Και είμαστε σε θέση, σαν μονάδα καινοτομίας, να τον βοηθήσουμε σε αυτό. Είναι κάτι που θα το συζητήσουμε. Εγώ αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι η συγκεκριμένη εφαρμογή εστιάζει αποκλειστικά τα σούπερ μάρκετ. Δεν υπάρχει κάτι αντίστοιχο όσο το έχω ψάξει στον κόσμο. Δεν το λέω για να φανώ, για να πρωτοτυπήσω σε κάτι, αλλά αυτό που έχω δει από ερευνητές στο εξωτερικό, οι οποίοι έρχονται και μας παίζουν, ας πούμε, λίγο έτσι smart thinking και όλα αυτά, με την καλή την έννοια, το λέω, δεν έχουν εστιάσει σε βάθος όσον αφορά για την κατάρτιση αυτού του οικονομικού οικογενειακού προγράμματος διατροφής. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια ερώτηση, κάτι που θέλετε να ρωτήσετε, κάτι ερώτηση. Εννοείται. Είναι προσαρμοσμένο ανάλογα με τις ανάγκες που έχει ο καθένας. Το παρόν διτολόγιο που έδειξα τώρα, το ενδεικτικό, αφορά ένα φυσιολογικό άνθρωπο. Αλλά κάποιος ο οποίος θα είναι υπέρβαρος ή παχύσαρκος ή υλικοβαρής, τότε το πρόγραμμα συμπαθμώσει πάνω στα μέτρα, εξατομικευμένα. Ωραία. Λοιπόν, τα κορίτσια μας. Λοιπόν, η νικήτριά μας, το τμήμα τεχνολογίας τροφίμων, η Δεσποινής Ελισάβετ Κωστικίδου, η οποία θα παρουσιάσει κάτι το οποίο που σχετίζεται με το περιβάλλον και την ομορφιά. Ένα προϊόν που μπορούμε να το έχουμε πάρα πολύ εύκολα, που μπορεί να δεθεί σε πολύ χαμηλή τιμή, που μπορεί να γίνει άνετα μια επιχείρηση και ένα προϊόν το οποίο θα χρησιμεύσει το να κάνουμε ακόμα και εξαγωγές για αυτό το πράγμα. Δηλαδή, η καινοτομία που είδαμε στο τεχνολογίας των τροφίμων είναι κάτι το οποίο θα μπορέσει να πραγματοποιηθεί, να υλοποιηθεί, χωρίς μεγάλες δυσκολίες και με χαμηλό κόστος.